Η αυξητική χιλιών είναι ίσως η πιο παρεξηγημένη διαδικασία την οποία κάνουμε. Όλα τα άτομα που έρχονται στο ιατρείο για να διορθώσουν τα χείλια τους έχουν ένα φόβο μήπως τα χείλια τους παραμορφωθούν. Έχω, θα έλεγα εντός παρενθέσεως, κουραστεί να ακούω αυτό το να μην μπριστούν τα χείλια μου κλπ. Αντίθετα, η αυξητική χιλιών έχει πάρα πολύ ωραίο αποτέλεσμα όταν γίνεται με μέτρο. Σιγά σιγά, λίγο λίγο. Μπορούμε να βάλουμε ένα ελάχιστο σε σημείο που να μην φαίνεται καν η αλλαγή. Πώς γίνεται τώρα? Ο κλασικός τρόπος με τον οποίο κάνουμε αυξητική χιλιών είναι με ιαλουρονικό, με έγχυση ιαλουρονικού. Ευτυχώς τα ιαλουρονικά που υπάρχουν σήμερα έχουν μια σημαντική διάρκεια. Βέβαια στα χείλη η διάρκεια είναι μικρότερη από τις άλλες περιοχές, παρόλα αυτά και πάλι διαρκούν αρκετά. Υπάρχουν ειδικά ιαλουρονικά για χείλη με πολύ καλή ελαστικότητα και αυτό είναι σημαντικό, είναι καινούργια αυτά τα υλικά που έχουν την ιδιότητα να ακολουθούν τις κινήσεις, γιατί τα χείλη δεν είναι μια στατική, δεν είναι ένα στατικό στοιχείο στο πρόσωπο, είναι ένα στοιχείο το οποίο έχει κινητικότητα. Επομένως θα πρέπει ό,τι βάλουμε να ακολουθεί αυτή την κινητικότητα. Βάζουμε λοιπόν τα ιαλουρονικά αυτά τα εξειδικευμένα που έχουν καλή ελαστικότητα και κάνουμε τη διαδικασία πάλι λίγο-λίγο. Κάνουμε μια διαδικασία σιγά-σιγά. Επομένως, το άτομο αυτό βλέπει μια μικρή διαφορά στα χείλη του, περνάει τελείως απαρατήρητη στο περιβάλλον του, δεν το καταλαβαίνει κανένας και ξαναέρχεται μετά από μια εβδομάδα ή μετά από ένα μήνα, όποτε θέλει τέλος πάντων, και προσθέτουμε σιγά-σιγά. Προσέχουμε πάντα να μην κάνουμε τίποτα το υπερβολικό. Κάνουμε αύξηση μόνο σε μικρά χείλη, όχι σε χείλη που είναι ήδη μεγάλα και θα πάμε να τα κάνουμε ακόμα μεγαλύτερα. Πάρα πολλές φορές έχω αρνηθεί τη διαδικασία αυτή, διότι έρχονται πολλές γυναίκες, οι οποίες, και άντρες πολλές φορές, οι οποίοι έχουν ήδη καλά χείλη και θέλουν να τα αυξήσουν ακόμα περισσότερο. Λοιπόν, κάνουμε λοιπόν κάτι το διακριτικό. Το αφήνουμε, περνάει ένα χρονικό διάστημα και προσθέτουμε λίγο ακόμα. Τώρα, ο γιατρός πρέπει να είναι συμβουλάτορας, γιατί πολλές φορές το ίδιο το άτομο ξεχνάει πως ήταν και έχει την τάση να πέσει στην υπερβολή. Ο γιατρός θα το φρενάρει, θα βάλει τα όρια. Πολλές φορές σίγουρα έχουμε δει παραμορφωμένα χείλη, αλλά δεν έχουμε δει τα εκατομμύρια χιλιών που κυκλοφορούν, τα οποία έχουν κάνει μια διαδικασία αλλά δεν είναι παραμορφωμένα και τα νομίζουμε για φυσιολογικά. Δυστυχώς βλέπουμε μόνο τα αφύσικα. Υπάρχουν όμως και άλλες διαδικασίες που γίνονται πέραν του ιαλουρονικού. Το ιαλουρονικό είναι η πιο συνηθισμένη γιατί είναι πιο εύκολη. Επειδή όμως δεν έχει μόνιμο αποτέλεσμα, μπορεί ένα άτομο εξ αρχής ή μετά τη χρήση του ιαλουρονικού να μπει σε μια διαδικασία πιο μόνιμη. Εκεί μια πολύ καλή λύση είναι το λεγόμενο Permalip. Τι είναι? Είναι ένα ένθεμα σιλικόνης. Προσοχή, δεν μιλάμε για ενέσιμη σιλικόνη. Η ενέσιμη σιλικόνη στο παρελθόν έχει δώσει πολύ άσχημα αποτελέσματα. Εδώ μιλάμε για ένθεμα σιλικόνης, το οποίο δεν κάνει αντίδραση στον οργανισμό και αν κάποιου δεν του αρέσει είναι εύκολα αναστρέψιμο. Αφαιρείται εύκολα και ξαναγυρίζουμε στην αρχική κατάσταση. Αυτά τα δύο στοιχεία είναι πάρα πολύ σημαντικά. Παράλληλα, έχει και μόνιμο αποτέλεσμα. Δεν θα μειωθεί ποτέ το αποτέλεσμά του. Μπορούμε να διαλέξουμε από διάφορα μεγέθη και να το τοποθετήσουμε. Μπαίνει εύκολα, αφαιρείται εύκολα. Η διαδικασία γίνεται στο ιατρείο με λίγο τοπική αναισθησία, μία μικρή τρυπούλα στη μία μεριά του χείλους, μία στην άλλη, η οποία μετά δεν αφήνει σημάδι και το τοποθετούμε. Το μόνο μειονέκτημα είναι ότι για μία εβδομάδα περίπου αυτά τα χείλια θα είναι πρισμένα και δεν θα είναι για να εμφανιστούν κάπου. Αλλά σε όλα τα υπόλοιπα δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, όπως είπαμε, ασφαλής διαδικασία, αναστρέψιμη και χωρίς επιπλοκές. Πάρα πολύ σημαντικά αυτά. Άλλη διαδικασία που μπορεί να γίνει είναι να γίνει εμφύτευση λίπους. Παίρνουμε λίγο λίπος, το φιλτράρουμε και το κάνουμε ενέσιμο στην περιοχή. Από το λίπος που θα βάλουμε, ένα 50% θα απορροφηθεί και το άλλο 50% θα μείνει επίσης για πάντα. Άρα και εκεί έχουμε μόνιμο αποτέλεσμα, το οποίο βέβαια και πάλι μπορούμε να το επιτύχουμε σταδιακά. Αυτές είναι οι τρεις βασικές μέθοδοι τις οποίες μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, η κάθε μία με τα πλεονεκτήματά της και τα μειονεκτήματά της μπορούμε να τις χρησιμοποιήσουμε. Η μία δεν αναιρεί την άλλη. Πολλές φορές, παράδειγμα, έχουμε βάλει ενθέματα σιλικόνης και προσθέτουμε και λίγο ιαλουρονικό αν θέλει μια περαιτέρω αύξηση. Επομένως, μπορούν να συνδυαστούν και μεταξύ τους και φέρνουν ένα πάρα πολύ καλό και κυρίως φυσικό
αποτέλεσμα.